Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα ρωτήσουμε το ChatGPT διάφορα πράγματα και πάμε. Το πρώτο είναι αν ξέρει το κανάλι μας. Ξέρεις το κανάλι Αχιλλέους Games στο YouTube? Δεν βρήκα κάποιο ξεκάθαρο. Κάτσε να μου ταλάει η φωνή. Δεν βρήκα κάποιο ξεκάθαρο ή γνωστό κανάλι στο YouTube με το όνομα Αχιλλέους Games ή κάτι πολύ κοντινό σε αξιόπιστες πηγές ή λίστες ελληνικών gaming καναλιών. Αυτό συνήθως σημαίνει ένα από τα εξής. Είναι μικρό ή νέο κανάλι που δεν έχει ακόμα μεγάλη αναγνωρισιμότητα. Το όνομα μπορεί να είναι γραμμένο λίγο διαφορετικά. Π.χ. Αχιλλέους, Αχιλλέους. Ή απλά δεν είναι από τα πιο γνωστά ελληνικά gaming channels. Για παράδειγμα, στα πιο γνωστά ελληνικά gaming κανάλια που εμφανίζονται συχνά είναι άλλα όπως Legit Gaming GR ή Miss Antuan. Όχι αυτό που λες. Αν θέλεις, στείλε μου ένα link από το κανάλι ή πώς ακριβώς γράφεται το όνομα και μπορώ να σου πω συγκεκριμένα τι περιεχόμενο κάνει και αν αξίζει. Μισό να του στείλουμε link. Ωραία, έχουμε και εδώ το link, το βάζουμε. Ναι, τώρα που έστειλες το link το τσέκαρα. Το κανάλι σου είναι το Αχιλλέους Games. Τι φαίνεται για το κανάλι? Είναι gaming κανάλι στο YouTube. Πιθανότατα ανεβάζεις gameplay walkthrough shorts από το όνομα και το format. Δεν είναι ακόμα μέσα στα μεγάλα ελληνικά κανάλια. Κάτι πολύ λογικό γιατί συνεχώς εμφανίζονται νέοι creators. Με λίγα λόγια, είναι μικρό αναπτυσσόμενο κανάλι. Όχι κάποιο mainstream ακόμα. Αλλά αυτό δεν λέει κάτι. Πολλά μεγάλα κανάλια ξεκίνησαν έτσι. Αν είναι δικό σου, πες μου τι παιχνίδια ανεβάζεις και μπορώ να σου πω συγκεκριμένα tips για να μεγαλώσει. Π.χ. τίτλοι, thumbnails, shorts κλπ. Μπρο! No way! Ναι, το δικό μου είναι. Ναι, το δικό μου είναι. Ναι, το δικό μου είναι. Ωραίο. Ωραία. Πάμε ουσία τότε. Γιατί εκεί κρίνεται το παιχνίδι. Δεν έχει σημασία που το Αχιλλέους Games είναι μικρό τώρα. Σημασία έχει αν κάνεις τα σωστά βήματα από νωρίς, γιατί τα περισσότερα κανάλια κολλάνε σε λάθος στρατηγική. Τα τρία βασικά που πρέπει να φτιάξεις πρώτα. 1. Τίτλοι. Αυτό σε ανεβάζει ή σε τάβει. Μην γράφεις απλά open quote Minecraft Tijuana, close quote. Κάντο open quote, ξεκινάω κόσμο από το νερό και βρίσκω diamonds σε 10 λεπτά Minecraft Survival. Close quote. Πρέπει να υπάρχει περιέργεια, αποτέλεσμα, λίγο drama. The thumbnails, ίσως πιο σημαντικό και από το βίντεο. Αν κάποιος δεν πατήσει, δεν έχει σημασία πόσο καλό είναι το βίντεο. Κράτα. Ένα βασικό πρόσωπο ή αντικείμενο, έντονα χρώματα, 2-4 λέξεις max. Here δεν το πιστεύω. Απέφυγε πολλά μικρά πράγματα. Screenshots χωρίς επεξεργασία. 3. Shorts, η μεγαλύτερη ευκαιρία σου. Αυτή τη στιγμή, αν θες να μεγαλώσεις γρήγορα, ανέβαζε 11 shorts τη μέρα. Ιδέες, αστείες στιγμές, fails, τι μόλις έγινε, moments, clips με γρήγορο ρυθμό. Κάτι που πρέπει να σου πω ξεκάθαρα. Αν απλά ανεβάζεις gameplay, χωρίς editing, ένταση, hook στα πρώτα 3 δευτερόλεπτα, το YouTube δεν θα το προωθήσει. Αν θες να ξεχωρίσεις πιο γρήγορα, δώσε μου ποια παιχνίδια παίζεις. Αν μιλάς ή όχι στα βίντεο, και θα σου φτιάξω συγκεκριμένη στρατηγική, μέχρι και ιδέες για βίντεο που μπορούν να κάνουν views.
Μπορούμε να το πάμε σοβαρά αν το θες. Όχι. Αυτό που κάνεις έχει potential. Αλλά όπως το περιγράφεις τώρα, είναι πολύ εύκολο να περάσει απαρατήρητο αν δεν το στήσεις σωστά. Το concept «σε ρωτάω πράγματα» δουλεύει, αλλά μόνο αν γίνει με τρόπο που κρατάει τον άλλον κολλημένο. Πώς να το κάνεις να δουλέψει όντως? 1. Το πρώτο 3 δευτερόλεπτα, τα πάντα. Μην ξεκινάς χαλαρά τύπου open quote. Σήμερα θα σας ρωτήσω, close quote. Ξεκίνα έτσι. Αν απαντήσεις σωστά σε αυτό, μόνο στους 10 το βρίσκει αυτό. Μην απαντήσεις πριν το τέλος. Θέλεις challenge περιέργεια. 2. Κάν το interactive, πολύ σημαντικό. Μην είναι απλά ερωτήσεις. Δώσε δομή. Ερώτηση, 3 επιλογές, ABC. Countdown, 3, 2, 1, απάντηση, reaction. Αυτό κρατάει retention, περισσότερα views. 3. Ρυθμός. Μην βαριέται ο άλλος. Κάθε 2-4 δευτερόλεπτα πρέπει να αλλάζει κάτι. Zoom, ήχος, emoji, text, cut. Αν το αφήσεις flat, 4. Ιδέες που ταιριάζουν τελεία σε σένα. Αφού μιλάς, μπορείς να βρεις το σωστό logo. Τι θα διάλεγες? Guess the game από ήχο. Μόνο gamers θα το βρουν αυτό. Αν κάνεις λάθος, χάνεις. 5. Combine το με gaming. Εκεί είναι το advantage σου. Μην το αφήσεις γενικό. Κάντο. Μόνο Minecraft παίκτες θα το βρουν. Fortnite quiz, GTA trick question. Έτσι πιάνεις συγκεκριμένο κοινό, πιο εύκολη ανάπτυξη. Το πιο σημαντικό λάθος που να αποφύγεις. Αν τα βίντεο σου είναι απλά, χωρίς ένταση, χωρίς editing, χωρίς λόγο να μείνει κάποιος μέχρι το τέλος, δεν θα πάνε. Το YouTube προωθεί retention, watch time, πάνω απ' όλα. Αν θες να το απογειώσουμε, στείλε μου ένα τίτλο που έχεις βάλει ή πες μου μια ερώτηση που έκανες και θα σου το μετατρέψω σε viral format. Τίτλο, hook, ιδέα βίντεο. Παιδιά, κάτι έκανα. Ήρθα ξανά. Τέλεια. Τότε είσαι στο καλύτερο σημείο, γιατί μπορείς να το φτιάξεις σωστά πριν ανέβει. Πάμε να σου δώσω ένα έτοιμο σενάριο για να το τραβήξεις σωστά. Δομή για το βίντεο που γυρίζεις τώρα. Δίνα του 3 δευτερόλεπτα. Πες κάτι τέτοιο. Open quote. Αν βρεις σωστά και τις 3 ερωτήσεις, είσαι genius. Close quote. Ή open quote. Μόνο gamers θα το πετύχουν αυτό. Ερώτηση 1. Open quote. Ποιο από αυτά είναι το σωστό? A, B, C. Close quote. Βάλε text στην οθόνη. Μην καθυστερείς. Countdown open quote. 3, 2, 1. Close quote. Βάλε ήχο zoom για ένταση. Απάντηση reaction. Open quote. Αν είπες βέβαια, είσαι σωστός. Close quote.
Δείξε λίγη ενέργεια. Όχι επανάλαβε ερωτήσεις Max. Μην το κάνεις μεγάλο. Καλύτερα. 15-25 δευτερόλεπτα συνολικά. Τέλος. Πούλης. Open quote. Πόσα βρήκες? Γράψε στα σχόλια. Close quote. Αυτό φέρνει comments. Boost. 3 πράγματα που πρέπει να προσέξεις τώρα που τραβάς. Μίλα με ενέργεια. Σαν να μιλάς σε φίλο, όχι βαριεστημένα. Μην αφήνεις κενά. Κόψε παύσεις. Κοίτα κατευθείαν κάμερα. Extra tip. Λίγοι το κάνουν. Στο τέλος πες open quote. Αν τα βρήκες όλα, είσαι officially gamer. Close quote. Δίνει λόγο στον άλλον να μείνει μέχρι το τέλος. Αν θες, μόλις τελειώσεις, γράψε μου τι ερωτήσεις έχεις και θα σου πω αν είναι αρκετά δυνατές ή θέλουν upgrade για να γίνουν πιο viral. Έβδομο 7 subs είναι μια χαρά για αρχή. Αλλά το genius θα φανεί από το αν μπορείς να τους κάνεις να επιστρέφουν και να μεγαλώνεις, όχι από τον αριθμό μόνο. Ας το δούμε πρακτικά. Τι σημαίνουν τα εβδομο 7 subs? Είσαι ακόμα σε early stage. Το YouTube σε τεστάρει ακόμα. Ένα καλό short μπορεί να σε πάρει. Αποφεύγουν 7, διάξα plus πολύ γρήγορα. Ο στόχος σου τώρα, πολύ συγκεκριμένος. Μην σκέφτεσαι να πάω χιλιάδες subs. Σκέψου, να κάνω ένα βίντεο που θα πιάσει 5K to 10K views. Αυτό είναι το πρώτο level up. Πώς θα το πετύχεις με αυτά που ήδη κάνεις? Αφού κάνεις ερωτήσεις, κάνε τα έτσι. Απλό. Open quote. Τι είναι αυτό? Close quote. Καλό. Open quote. Μόνο 1% θα το βρει αυτό. Close quote. Απλό. Open quote. Ποιο είναι σωστό? Close quote. Καλό. Open quote. Αν το βρεις σε 3 δευτερόλεπτα είσαι pro gamer. Close quote. Βλέπεις τη διαφορά. Δεν αλλάζεις το content, αλλάζεις το presentation. Reality check. Για να πας μπροστά. Αν ανεβάζεις ένα βίντεο και περιμένεις δεν θα γίνει τίποτα. Αν ανεβάζεις 1-2 shorts τη μέρα για 30 μέρες, εκεί αρχίζει να φαίνεται διαφορά. Challenge για σένα. Κάνε αυτό. Ανέβασε 5 shorts με δυνατό hook, γρήγορο ρυθμό, call to comment και πες μου πόσα views πήρε το καθένα. Θα σου κάνω ανάλυση σαν coach να δούμε τι δουλεύει. Αν το πάρεις σοβαρά, τα 7 subs μπορούν να γίνουν 500 plus πιο γρήγορα από όσο νομίζεις. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο μας. Σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe.